Υπάρχει πάρα πολύ ανάγκη να έχουν και τα παιδιά μας εικόνες τέτοιες, να βλέπουν ότι η οικογένειά τους αξίζει να υπάρχει στα βιβλία, στα κινούμενα σχέδια, στις ταινίες. Δεν είναι κάτι που αποκλείεται από όλο αυτό το πολιτισμικό σύμπαν της έβδομης τέχνης, είτε είναι animation, είτε είναι κινηματογράφος. Gender in Anima. Animation για όλα τα φύλλα. Το animation έχει χρώματα και με αυτά πλάθει τους δικούς του πολύχρωμους κόσμους. Ο κόσμος των κινουμένων σχεδίων έχει τους δικούς του κανόνες και σε αυτόν χωρούν όλες και όλοι ισότιμα. Από τον Κουασιμόδο μέχρι την Εσμεράλδα, από το Σρέκ μέχρι τη Μίνι Μάους και από τον κύριο Καλαμάρη μέχρι τον Μπομπ Σουγκαράκη και το φίλο του τον Πάτρικ. Τις περισσότερες φορές, από την αρχή της ταινίας ή και στο τέλος, πιο αγαπητοί γίνονται οι πιο ιδιαίτεροι ήρωες και ηρωίδες, όμορφοι άσχημοι, συμπαθείς ή αντιπαθείς, συμβατικοί αντισυμβατικοί. Το animation άλλωστε είναι εκείνη η οπτικοακουστική τέχνη που αποθεώνει τον ήρωα όταν είναι ο εαυτός του και δεν το κρύβει. Έτσι, τα κινούμενα σχέδια γίνονται μια υπόθεση για όλες και για όλους, ανεξαρτήτως φύλου ή σεξουαλικού προσανατολισμού. Είναι πάρα πολύ σημαντικό για να προχωρήσει η θεσμοθέτηση της ισότητας σε όλα τα επίπεδα όσον αφορά τον σεξουαλικό προσανατολισμό, την ταυτότητα φύλου, τα ζητήματα χαρακτηριστικών φύλου επίσης, που είναι και αυτά ανοιχτά, να υπάρχει ορατότητα. Μία από αυτές τις δράσεις είναι και τα φεστιβάλ ορατότητας, τα φεστιβάλ υπερηφάνειας όπως λέμε, και φυσικά δεν μπορεί να προχωρήσει καμία απολύτως διεκδίκηση μόνο με ας πούμε δικαστήρια ή μόνο με την απέτηση η δικαιοσύνη να αντεπεξέλθει, να ανταποκριθεί μάλλον σε αυτά τα αιτήματα, αλλά πρέπει να υπάρχει και η κινηματική δράση. Το Athens Pride, φεστιβάλ υπερηφάνειας Αθήνας, διοργανώνεται από το 2005 και στοχεύει στην ορατότητα, δηλαδή στην αναγνώριση και αποδοχή της σεξουαλικής ή έμφυλης εταιρότητας του καθενός. Το Athens Pride είναι μία cult παρέλαση, η οποία όμως είναι τόσο ευχάριστη, τόσο διεκδικεί τόσο ωραία πράγματα. Δίνει μια ελευθερία στη μέρα, ένα διαφορετικό ύφος που σε κάνει να θέλεις να είσαι εκεί. Ακόμα και αν κάποια πράγματα σου κάνουν kids, ακόμα και αν κάποια πράγματα σου κάνουν υπερβολικά ή εν πάση περιπτώσει δεν ταιριάζουν στην αισθητική σου, για κάποιο λόγο στο επιτρέπει η μέρα. Well, every year I think it gets harder because we have bigger expectations. And it gets bigger. Bigger is wonderful, but it means more work for us, more expectations from the people, more expectations from the organizers, from ourselves, to do something different, to do something bigger, to make everybody happy, whether they're in the square in these Pride Village, or in the parade, or on stage. We try to have something that pleases everybody. Not everything pleasing everybody, that's impossible, but at least one thing, something to please everyone. The parade is important because it's self-expression, it's affirmation, it's march for rights, but the surrounding activities are good for the multidimensionality of gay life. Μια γενναία θεσμική μεταβολή για τα δεδομένα της ελληνικής νομοθεσίας έγινε τον Δεκέμβριο του 2015 με την ψήφιση από την Βουλή των Ελλήνων του νόμου 4356 για την επέκταση του Συμφώνου Συμβίωσης και σε ομόφυλα ζευγάρια. Προσπάθησα πάρα πολύ να υποστηρίξω ζευγάρια τα οποία σύναψαν σύμφωνο συμβίωσης, αλλά και μετά, κυρίως δηλαδή μετά την καταχώρηση στο ληξιαρχείο, η πορεία που ακολουθείται να είναι αυτή που δεν εμφυλοχωρούν διακρίσεις
σε σχέση με αυτές που θα μπορούσαν να περιμένει κανείς. Μια παρουσία που ξεχώρισε για το μιλίχιο και εμπεριστατωμένο της λόγο στη Βουλή κατά την ακρόαση των φορέων στο στάδιο της συζήτησης του νόμου για την επέκταση του Συμφώνου Συμβίωσης ήταν η Στέλλα Μπελιά, πρόεδρος της αστικής μη κερδοσκοπικής εταιρείας Οικογένειες Ουράνιο Τόξο, ενός φορέα που ασχολείται με τα ζητήματα που αντιμετωπίζουν οι οικογένειες ομόφυλων ζευγαριών στη χώρα μας. Ήταν η δική μου επιλογή να ζήσω την αλήθεια μου, να είμαι ο εαυτός μου. Γιατί η άλλη επιλογή θα με οδηγούσε στο να είμαι ένας δυστυχισμένος άνθρωπος και ένας δυστυχισμένος γονέας κάνει δυστυχισμένα παιδιά. Περιμένατε αυτή την αποδοχή και από άτομα τα οποία δεν είναι συνδεδεμένα με τον LGBTQI χώρο μετά την παρέμβασή σας, μάλλον την ομιλία σας και τη δευτερολογία σας στην Επιτροπή της Βουλής για την ψήφιση του Συμφώνου Συμβίωσης? Η αλήθεια είναι ότι δεν την περίμενα. Ήταν έκπληξη, ευχάριστη έκπληξη. Τέτοιου είδους παρεμβάσεις και αλλάζουν λίγο την εικόνα που έχουν οι άνθρωποι για το ποιοι είμαστε. Θεωρώ δηλαδή αρκετά σημαντικό το τι έγινε. Αλλάζουν και οι νοοτροπίες των ανθρώπων για το ποιοι είμαστε. Γιατί ήταν αρκετά βιωματικό αυτό που παρουσίασα, ώστε να μπορούν οι άνθρωποι να καταλάβουν ότι μιλάμε για ανθρώπους, πραγματικούς ανθρώπους με πραγματικές ζωές, ότι δεν είναι υποθετικά όλα αυτά που λέμε. Παρότι οι οικογένειες Ουράνιο Τόξο υφίστανται στην πράξη, στην ουσία δεν έχουν αναγνωριστεί νομικά. Ο Εθνικός Νομοθέτης, κατά την ψήφιση της επέκτασης της Αστικής Ένωσης σε άτομα του ίδιου φύλου, δεν κατοχύρωσε και το δικαίωμα στην τεκνοθεσία. Μας ενδιαφέρει πάρα πολύ το νομοθετικό πλαίσιο, γιατί κακά τα ψέματα δεν θα δώσουμε λόγο σε κανέναν για το πώς ζούμε τη ζωή μας, αλλά εδώ μιλάμε για νομικές σχέσεις που έχουμε με άλλους ανθρώπους και κυρίως με ανήλικους ανθρώπους. Μιλάμε για τις νομικές σχέσεις που έχουμε με τα παιδιά μας και δεν μπορεί να μεγαλώνεις ένα παιδί όλη τη ζωή και να μην μπορείς να το πάρεις, να το πας στο νοσοκομείο. Οι οικογένειες Ουράνιο Τόξο ξεκίνησαν άτυπα εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Η πρώτη σκέψη ήταν να συναντιόμαστε πιο πολύ για να έρχονται σε επαφή τα παιδιά μας με άλλα παιδιά που μεγαλώνουν σε αντίστοιχες οικογενειακές δομές. Πιο πολύ δηλαδή σε παρεΐστικη σχέση παρά σαν ακτιβιστική οργάνωση που θα ήθελε να διεκδικήσει κάτι. Το Γενάρη του 2014 οι οικογένειες Ουράνιο Τόξο απέκτησαν νομική προσωπικότητα ώστε να μπορέσουμε να κάνουμε διάφορα πράγματα που ως άτυπη ομάδα δεν μπορούσαμε να κάνουμε. Η νομοθέτηση της δυνατότητας σύναψης συμφώνου συμβίωσης ανεξαρτήτως φύλου αποτελεί μια πράξη έμπρακτης αναγνώρισης στα βασικά αστικά δικαιώματα για όλους τους πολίτες ανεξαιρέτως που αναμφισβήτητα συντελεί στη μεγαλύτερη ορατότητα της LGBTQI κοινότητας. Ήδη στην Ελλάδα, όπως και τα ετερόφυλα, πολλά ομόφυλα ζευγάρια έχουν κάνει χρήση αυτής της δυνατότητας και έχουν συνάψει από την έναρξη ισχύως του νόμου σύμφωνο συμβίωσης. Πόσο έχει αλλάξει η καθημερινότητά σας από τότε, σε προσωπικό, σε επαγγελματικό, σε οικογενειακό, κοινωνικό, αλλά και σε συναδελφικό επίπεδο, γιατί γνωρίζουμε ότι είστε μια νηπιαγωγός. Ναι, στην καθημερινότητά μου δεν κρύφτηκα ποτέ πίσω από το δάχτυλό μου. Δηλαδή δεν είναι ότι θα με έβλεπε κάποιος μέσα από αυτό και θα ανακάλυπτε κάποια κρυφή πτυχή δικιά μου που πριν την έκρυβα και εκεί πια την αποκάλυψα. Είμαι 24 ώρες το 24ωρο αυτή που είμαι. Το animation είναι μια οδή στη διαφορετικότητα και στην πολυμορφία. Συστατικό της στοιχείο είναι η αποδοχή και η αγάπη. Με αυτά τα υλικά είναι πλασμένος και ο κόσμος της Πανδώρας και του Πλάτωνα, δύο φραουλόπουλων που τους ενώνει η αγάπη. Πανδώρα ήταν η πρώτη γυναίκα της αρχαίας ελληνικής μυθολογίας. Εδώ η Πανδώρα είναι η τελευταία φραουλοπουλίνα. Είναι φραουλόπουλα, είναι το είδος των πουλιών. Αυτή είναι η τελευταία που υπάρχει. Δηλαδή τα τελευταία δύο φραουλόπουλα στη γη. Αν τα εξαφανίσουμε και αυτά, τελειώσαν τα φραουλόπουλα στη γη. Αυτός είναι ο μύθος μας. Και υπάρχουν τρεις κακοί που θέλουν να τα εξαφανίσουν. Αυτό είναι το κόνσεπτ όλο τώρα πια.
δύο ερωτευμένα πράγματα, το μόνο που θέλουν είναι ένα αγκαλίτσα και συνέχεια ερωτευμένα. Τίποτα άλλο θέλουν. Έχουμε πολύ δρόμο για να φτάσουμε στην αποδοχή και έχουμε και πολύ δρόμο να φτάσουμε στην εσυναίσθηση, να μπορεί ο άλλος να μπει στα παπούτσια του κάθε ανθρώπου και να δει τι βιώνει και να τον δει σαν έναν άλλον άνθρωπο πραγματικό που βιώνει συγκεκριμένα πράγματα και που σε ανθρώπινο επίπεδο έχει τα ίδια δικαιώματα με όλους τους άλλους ανθρώπους. My idea is always to take what Athens Pride is and have something, what I say, something for everybody here, but also in society. But it's not just confined to what people assume is gay culture, which is parties and bars. We have that, which is wonderful, but not just that. Οι γυναίκες δημιουργοί animation είναι πολλές και ταλαντούχες σε όλο τον κόσμο. Εξίσου πολλές είναι μάλιστα και Ελληνίδες δημιουργοί κινουμένων σχεδίων. Ακολουθεί η ταινία «Το παλτό της μητέρας μου» της Ελληνίδας δημιουργού Μαργκό Τσακίρης Κανάτοβιτς, που αφηγείται την περιπέτεια μιας Ιταλίδας μητέρας όταν προσπαθεί να προσαρμοστεί στο περιβάλλον της Αθήνας μετά τη δικτατορία. I used to put you inside my fur coat in the morning when I took you to the bus stop. You were very little, and I used to keep you in, like this. I followed your father to Athens in 1974. That was the year the dictatorship fell, and Greece was in complete chaos. I couldn't speak the language. I couldn't understand the mentality. I couldn't find beauty in any house, in any street. We moved in with your Greek grandma. I had to find work, so I needed her to look after you. But she always seemed so reluctant. I was the foreigner. I started teaching at l'Istituto Italiano di Cultura, where I met Tiziana, fortunately. She was a mother, too. We would walk our children in the park together. People would look at us. "This child is too thin. Don't you feed it?" they'd say. Being Italian, the two of us, we'd give each other a helping hand. I tried to go back to Italy. Of course, it didn't work. I'd wake you up at 6 to go to school. I'd dress you while you were still asleep. I remember I used to put you inside my fur coat when I took you to the bus stop. That was the only purpose of that fur coat in the end. I would take the bus to work at 2. I would come back at 10. And you were already asleep. Things would have been different if I had been in my country. If I had been close to my family. Because life should be a walk that is shared. But I walked most of it by myself. This is why I always tell you to find a man who will wash the dishes with you, sweep the floor with you, raise the child with you. Everything together. Everything. So much time has passed. So much time. I shouldn't have mopped so much. I shouldn't have washed so many clothes. I shouldn't have worried. I should have woken up and played with you. And I should have allowed your father to play with you. The first thing I do when I wake up is I pretend to be asleep. Your father opens his big newspaper next to me. He might be in the bedroom, but he takes up the whole house. Remember to pay the water bill. Remember to buy my medicines. Don't forget to call the house insurance. Don't forget the post. So I sleep. I can then have a moment to myself.
And I can finally stop. Stop and think. And by thinking, I mean feeling. What will I miss? I will miss the smells. The smell of that sea. The smell of that wind. But I want to walk by my sea. I want to enjoy everyday life in my small town. Waiting for you to come back. And perhaps try riding a bicycle again. I wonder if I can still ride a bicycle. Μία για το ποδά. Πάντα! Στο πλαίσιο του Athens Pride 2016, στο θερινό κινηματογράφο Λαΐς της Ταινιοθήκης της Ελλάδος, διοργανώθηκε ένα πρόγραμμα προβολών ταινιών animation με θεματικό άξονα την προσωπική έκφραση πάνω σε ζητήματα φύλου. Ήταν ένα αρκετά μεγαλύτερο πρόγραμμα, το οποίο δουλεύαμε για 2 χρόνια στο Animasiro σχεδόν. Οπότε ό,τι υπήρχε από αναλόγω περιεχομένου ταινίες, δεν μιλάω μόνο για LGBTQ ταινίες, μιλάω και για ταινίες οι οποίες έχουν να κάνουν με το φύλο, με την έννοια του φύλου. Και εμείς προσεγγίσαμε το φύλο όπως ορίζεται από τη σεξουαλικότητα του καθενός. Το πρόγραμμα, όπως κατέληξε, ήταν περίπου 8 μεγάλου μήκους ταινίες και 26 μικρού μήκους ταινίες που καταλαβαίνετε δεν μπορούμε να το δείξουμε. Χρειαζόμαστε ένα ολόκληρο φεστιβάλ για να δείξουμε αυτό το πρόγραμμα. Οπότε είμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι που μας δόθηκε ευκαιρία να δείξουμε ένα έστω μικρό κομμάτι στο τελευταίο Pride. Παρουσιάσαμε μια ώρας πρόγραμμα, το οποίο είναι μια αρκετά χαρακτηριστική σύνοψη αυτού που θέλαμε να δείξουμε. I think both audiences are keen to explore new boundaries, to stretch the art of what's been done so far, and to look at new things that can be done with the art form. So no, there's synergies there between the two communities. Στην οθόνη του κινηματογράφου Λαΐς προβλήθηκαν 7 μικρού μήκους ταινίες κινουμένων σχεδίων από LGBTQI και μη δημιουργούς από την Ελλάδα και τον υπόλοιπο κόσμο. This year's collaboration with Animasiro is really my idea. They found Lais to do the event, and I think it was very, very successful. And that's always a pleasure for us when somebody has an initiative and does it on their own. And I think it was fantastic, yeah. Παράλληλα, το Athens Pride φιλοξένησε στο χώρο της πλατείας Κλαθμόνος το Σάββατο 11 Ιουνίου 2016 περίπτερο, όπου οι επισκέπτες και οι περαστικοί είχαν τη δυνατότητα να συμμετάσχουν σε ένα εφαρμοσμένο εργαστήριο κινουμένων σχεδίων με τίτλο «Τα χρώματα της σημαίας του ουρανίου τόξου». Σε αυτό, εθελοντές και διοργανωτές, ακτιβιστές, καθημερινοί πολίτες, ακόμα και πολιτικοί απαθανατίστηκαν στις δικές τους πολύχρωμες στιγμές. Στο Pride 2016, όπου υπήρχε το περίπτερο του Animasiro, κάναμε ένα εργαστήριο στο οποίο φωτογραφίσαμε τα άτομα που βρισκόντουσαν στο Pride. Η συμμετοχή μου στο Athens Pride μέσω του Animasiro ήταν πολύ ενδιαφέρουσα, πέρα από το ότι αγαπώ το φεστιβάλ έτσι και αλλιώς, και μου φάνηκε πολύ ενδιαφέρον το ότι μια τέτοια πλατφόρμα προσπαθεί να συμμετέχει σε ένα κοινωνικό φεστιβάλ το οποίο διεκδικεί δικαιώματα. Νομίζω πως
Όλο αυτό έχει να κάνει με το ότι το Anima Heroes μαζί με το Pride έχουν πάρα πολλά κοινά στοιχεία. Έχουν και τα δύο στοιχεία πολύχρωμα, δηλαδή το Animation και το Pride έχουν πολλά κοινά χρωματικά. Έχουν παρόμοια διάθεση, έχουν παρόμοια κίνητρα, έχουν παρόμοια διεκδίκηση στη ζωή μας. Δηλαδή, το ένα μιλάει για ανθρώπινα δικαιώματα και το άλλο για την ανθρώπινη διάθεση σε όλες τις διαστάσεις. Όλο αυτό ταυτίζεται το ένα με το άλλο φεστιβάλ. Το εργαστήριο που στήθηκε στην πλατεία Κλαθμόνος είναι ακριβώς αυτό το οποίο απεικονίζει αυτή τη στιγμή τη διάθεση της Αθήνας, που είναι χαρούμενη, είναι αυθόρμητη, αυτό ακριβώς ότι πέρναγε ο κόσμος και φωτογραφιζόταν, το έκανε ακόμη πιο interactive. Η τεχνική που χρησιμοποιήθηκε για το κλιπ ήταν stop motion, όπου φωτογραφήθηκαν τα άτομα στο φεστιβάλ και μετά υπήρξε επεξεργασία στις φωτογραφίες που τραβήχθηκαν και δημιουργήθηκε αυτό το βίντεο. Θεωρείτε τα τελευταία 10-15 χρόνια έχουν γίνει πρόοδοι στην αλλαγή των αντιλήψεων σε μια κοινωνία μεγαλύτερης αποδοχής? Σίγουρα έχουν αλλάξει τα πράγματα και αυτό έχει να κάνει κυρίως με το ότι είμαστε πλέον σε μια κοινωνία της πληροφορίας. Δηλαδή μπορείς από το σπίτι σου στα Πετράλωνα να δεις τι γίνεται στη Νέα Υόρκη, να δεις τι γίνεται στο Λος Άντζελες, να δεις τι γίνεται στην Αυστραλία. Δηλαδή η πληροφορία πια φτάνει. Επομένως πράγματα που δεν ήταν αντιληπτά πριν, τώρα τα βλέπεις, τα διαβάζεις. Αυτό νομίζω ότι έχει φέρει κάποιες αλλαγές. Δηλαδή οι άνθρωποι βλέπουν πράγματα που δεν θα μπορούσαν να τα δουν, ξέρω εγώ, στη τηλεόραση. Όταν η τηλεόραση δεν περνάει χαρακτήρες LGBTQI με ένα θετικό τρόπο, έτσι κι αλλιώς εδώ στη χώρα μας, δεν περνάει καθόλου. Το animation είναι ένας κόσμος όπου όλα επιτρέπονται. Οι ήρωες κινουμένων σχεδίων δημιουργούνται ελεύθερα από τον κάθε δημιουργό και τοποθετούνται σε ένα κόσμο πλασμένο από τη φαντασία του. Το στοιχείο που έχουμε εμείς εδώ, έχουμε επιλέξει το κλασικό animation. Οι μορφές που έχουμε, οι χαρακτήρες μας είναι αυτό. Δεν είναι αυτά τα υπερμοντέρνα, τα γεωμετρικά σχήματα που κινούνται κλπ. Γιατί μιλάμε για συναίσθημα. Δεν αντέχω τις ευθείες προσωπικά. Με εκνευρίζουν πολύ. Η ανάγκη το να εκφράζεται με διαφορετικούς τρόπους, το διαφορετικό. Έτσι κι αλλιώς στη μάνα δεν είναι διαφορετικό το animation. Δεν αντιγράφει την πραγματικότητα. Είναι ωραίο μέσον για να μπορεί να περάσει το οτιδήποτε. Άρα συνάγω, διορθώστε με αν κάνω λάθος, ότι εναγκαλίζεται πιο εύκολα τη διαφορετικότητα από την απόλυτη κανονικότητα, ορθογονικότητα και... Δεν υπάρχει τέτοιο. Ναι, δεν υπάρχει. Το απορρίπτει. Πλαστή συμμετρία. Ο ίδιος ο κάθε χαρακτήρας του animation το απορρίπτει. Από την κίνηση το απορρίπτει, από το timing το απορρίπτει, από την έκφραση στο λόγο το απορρίπτει, από την δράση. Όλα είναι παράξενα. Όλα είναι σε έναν άλλο χώρο. Αυτός ο άλλος χώρος λοιπόν από τι αποτελείται? Από στοιχεία ενός παράξενου οικοδομήματος. Το παράξενο δηλαδή δεν υπάρχει μέσα σε όλο το animation. Πιστεύω ότι θα μπορούσε να βοηθήσει πάρα πολύ στη βελτίωση των αντιλήψεων για την LGBTQI κοινότητα, απεικόνιση είτε σε καρτούν είτε
σε πραγματικά, τέλος πάντων, με πραγματικούς ηθοποιούς, ταινίες, χαρακτήρων LGBTQI. Λείπει αυτό το πράγμα, λείπει ακόμα και στο διεθνή χώρο. Το σκέφτομαι, αγαπημένη ταινία. Ναι, το Happy Feet 1 μου άρεσε πάρα πολύ. Γιατί σας άρεσε? Μου άρεσε πάρα πολύ γιατί μέσα σε μια ολόκληρη κοινωνία ένας και μοναδικός πιγκουίνος έκανε κάτι διαφορετικό και το επέβαλε σε όλη την κοινωνία αυτό το διαφορετικό. Δηλαδή όλοι οι πιγκουίνοι τραγούδαγαν, αυτός χόρευε και στο τέλος, ας πούμε, όλοι οι πιγκουίνοι της αποικίας χόρευαν και τραγούδαγαν. My favorite movie animation film is Fantasia. For one thing, it was part of my childhood, but also I think it was really avant-garde animation that combined music and abstract imagery. It was more than just a fairy tale. Νομίζω πως έχω χαραγμένο στο μυαλό μου τα πρώτα κινούμενα σχέδια του Walt Disney. Τα ασπρόμαυρο, Mickey Mouse. Είναι το Nightmare Before Christmas, γιατί θεωρώ ότι μοιάζω με τον Jack Skellington λόγω κιλών και λόγω mentality πιθανότητα, αλλά σίγουρα είναι το αγαπημένο μου animation και δεν είναι χριστουγεννιάτικο, το βλέπεις όλες τις εποχές του χρόνου. Στο μαγικό κόσμο των κινουμένων σχεδίων, κάθε ήρωας και κάθε ηρωίδα μπορεί να έχει τη δική του θέση, ανεξαρτήτως της φύσης ή του χαρακτήρα του. Χωρίς τους στενούς περιορισμούς μιας επίπλαστης κανονικότητας, οι ήρωες animation ζουν σε μια δική τους εκδοχή της πραγματικότητας, όπου δοξάζεται η αγάπη, η διαφορετικότητα και η ανεκτικότητα. Τα κινούμενα σχέδια μας αποδεικνύουν έτσι ότι ο κόσμος δεν έχει ένα μόνο χρώμα, αλλά πολλά, και ο καθένας τον φτιάχνει πάντα με τη δική του παλέτα.